χωριά. Δύο για την ακρίβεια, η μία με ρίγανη, η άλλη χωρίς ρίγανη. Νομίζω αυτό δεν γίνεται. Εμείς τη χωριά την κάνουμε με ρίγανη. Α, εντάξει. Έχουμε ρίγανη. Ζητήσατε. Ναι. Θα μπει και στις δύο. Και στις δύο από το δεν τέτοιο. Ωραία. Εντάξει, τώρα δεν χαλάσουμε τις καρδιές μας, δεν είναι θέμα αυτό εδώ. Δεν μου λες τίποτα άλλο έτσι. Να δω τι έχει μέσα, Θανάση! Σε πινελίκι τι έχουμε. Σε πινελίκι τι έχουμε. Πινελίκι έχουμε γεμί του πουτάνισο. Πιο φιβάρι, πάνω πέρα. Ναι. Κάνα στο διάλο. Βάλε τρία Κάνα από αυτά. σιχτήρ. Να πάρουμε αγάπη μου σιχτήρ. Ένα σιχτήρ οπωσδήποτε. Ένα σιχτήρ. Αλλά για το τέλος. Ελαιόλαδο ή ηλιέλαιο. Ελαιόλαδο τώρα. Θέλουμε τα ελληνικά προϊόντα. Να σας ρωτήσω. Το μαρούλι. Τότε. Ναι, πολύ καλή επιλογή. Μια μαρούλι. Μια μαρούλι. Μια μαρούλι. Αγάπη μου, θες τίποτα εσύ. Σε κύριο πιάτο τι θα δούμε. Το λεμόνι έχει βιταμίνη C. Θα βάλω μέσα στο μαρούλι. Πολύ καλή επιλογή. Για να το δείτε εσείς, κάτι παραπάνω θα ξεφύγει. Όχι, ζητήσω πελάτη, σας παρακαλώ. Κρεμμυδάκι φρέσκο θα βάλουμε στο μαρούλι. Φρέσκο αμέσως. Ναι, και άμα γίνεται βάλτε και σως. Αυτή είναι την σως. Την άσπρη εκείνη την... Έλα Κώστα. Από αύριο να βάζουμε φρέσκο κρεμμύδι στο μαρούλι. Θα θέτει και αύριο για το φρέσκο κρεμμυδάκι, γιατί σήμερα δεν υπάρχει. Θα το βάλουμε αύριο. Αν μας αρέσει και αύριο. Λοιπόν, μία μαρούλι είπατε. Ναι. Τώρα για κυρίως πια το ψάρι κρέας θα πάμε. Αγάπη μου. Από ψάρι τι υπάρχει. Ναι, από Ψάρι. Κάτι δελφίνο κολυμπούσαν το πρωί εκεί πέρα. Δεν είναι καιρός. Έτρωγαν τα ψάρια. Δεν είναι ο Τα καιρός. ψάρια, όχι τα σκουλίκια, Ναι. τα ψάρια, ζουν στη θάλασσα. Εμείς τρώμε κολλιό. Πολύ καλή επιλογή. Σας αρέσει ο κολλιός? Κάπως νομίζω ότι είναι το απόλυτο ψάρι. Πολύ καλή επιλογή. Πολύ καλή επιλογή. Πολύ καλή επιλογή. Έχει βιταμίνη B, C, D, ο ήμικρον, ζήτα, ωμέγα. Κολλιός. Φρέσκος. Που είναι και ακόμα. Όταν το φέρας παχαράει. Αγάπη μου, γάβρο μαρινάτο έχει. Ρωτήσαμε. Μόλις δώσαμε την τελευταία ώρα. Μου λέει, Σωτήρη, μου λέει, δίνω παραγγελία τέτοιο, δίνω παραγγελία στο παιδί, εσύ τι θα φας, παρήγγειλα χωριάτικες, κολλιό και μαρουλοσαλάτες, ή θες τίποτα άλλο. Μέσα θα βάλουμε μέσα. Τα ψωμάκι να βάλω. Και κρασάκι. Ψωμάκι να βάλω. Και ψωμάκι. Ναι. Ψωμάκι. Κρασάκι. Να μου επιτρέψετε να σας προτείνω ένα κρασί ντόπιο. Ναι. Το πήραμε από το σπίτι. Ναι. Είναι σπιτικό δηλαδή. Από σπίτι το πήραμε. Από αυτό θα πιούμε. Όχι από οίκο, από σπίτι. Ναι. Από αυτό θα πιούμε. Από αυτό θα πιούμε, ναι. Ωραία. Είναι κόκκινο. Όχι. Άσπρο. Μισό λεπτό. Άσπρο πρέπει να είναι. Λευκό. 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 Λευκό δεν θέλατε εσείς. Λευκό. Είστε πολύ τυχεροί. Γιατί Σήμερα δηλαδή να πάτε να παίξετε κανένα τζόκερ. Να Να πάτε να παίξετε κανένα τζόκερ. Ό,τι μου ζητήσαν οι φίλοι σας, το έχουμε. Νεράκι μόνο που θα μας φέρεις. Νερό εμφιαλωμένο. Εμφιαλωμένο, ναι. Εντάξει. Όλα αυτά γιατί ακούσαμε... Γέμισε τα μπουκάλια, Θανάση! Τραβάει. Και ψωμί, μια φραντζόλα. Μία φραζό για αρχή. Μια κάιζερ. Όχι, θα πιούμε τον Μήπως τόπιο. Άμστελ πίνω, αλλά... Όχι, ψωμάκι κάιζερ. Θα πιούμε τον τόπιο. Τον τόπιο θα πιούμε. Ψωμάκι κάιζερ, θέλεις. Κάιζερ ψωμί. Ψωμάκι κάιζερ. Ψωμάκι Άμστελ μήπως έχει. Όχι. Χάινικεν, όχι. Μακφάρδον, όχι. Καλά θα φέρω μπόγλο. Κάτσε βόγλος. Βόγλος. Από γλυκό. Από γλυκό, εγώ σήμερα έτσι ας πούμε Να σας παιδιά... πω, έχουμε ανοίξει ένα καρπούζι. Είναι φρεσκότατο. Δεν είναι γλυκό αυτό. Αυτό είναι το φρούτο. Το γλυκό, τι άλλο γλυκό έχουμε εκτός από το καρπούζι. Εντάξει, αγάπη μου τώρα γλυκό φρούτο, τέτοιο... Έχει, θα ετοιμαστεί. Θα ετοιμαστεί. Μπορεί και ένα ζελεδάκι για εσάς. Έχετε ζελέ. Ναι. Παιδιά, έχει ζελέ. Φοβερό. Κεράσι, πολύ καλή επιλογή του σημαίνω. Άμα κεράσεις εσύ, κανένα πρόβλημα εδώ. Ζελέ με φρούτο, με φρούτο ροδάκι. Με φρούτο δεν σας έλεγα. Με φρούτο ροδάκι. Πάντως Ζελέ παιδιά, με φρούτο είναι ροδάκι. πολύ ωραίος, κερνάει το ζελέ. Είναι Ζελέ με κεράσι. φρούτο ροδάκι. Από όλα τα έχουμε. Ζελέ κεράσι. Δεν λες από Αλβανία, είσαι παιδί μου. Ό,τι και να ζητήσετε το έχουμε.
Εσύ από εδώ είσαι. Εδώ ποιος? Γεια σας, καθίστε παρακαλώ στην παρέα μου. Που πέτες προσθέσεις. Ναι. Ωραία. Αυτά. Αγάπη μου. Αυτά. Και ένα κολλιό. Το κολλιό τον είπαμε. Α, το κολλιό τον βάλαμε. Φέρε για 5 άτομα έτσι, κυρία. Μα γιατί περιμένουμε άλλους δύο. Κρασάκι κόκκινο. Κρασί Είναι τέτοιο για το welcome που κάνουμε. Α, για το welcome. Εγώ πάω στη γιατρέσα τώρα, εσύ κάτσε εδώ.